Χαίρετε. Ονομάζομαι Στέλιος Πανταζής, είμαι γιατρός εξειδικευμένος στην ιατρική διατροφολογία και στις διαταραχές του μεταβολισμού και σήμερα θα ήθελα να σας πω το μυστικό για να διαλέγετε προϊόντα χωρίς φυτοφάρμακα στη λαϊκή. Οι τροφές που μπορεί να βρει κάποιος στη λαϊκή έχουν θετικά και έχουν και αρνητικά. Το εμφανές θετικό είναι ότι υπάρχει τεράστια επιλογή από προϊόντα, αφού στους πάγκους θα βρείτε πολλούς εμπόρους και παραγωγούς να πουλούν τα λαχανικά, τα φρούτα και τα υπόλοιπα προϊόντα σε τιμές αρκετά οικονομικές. Για παράδειγμα, αν κάποιος θέλει να αγοράζει ντομάτες, το πιο πιθανό είναι ότι στο σούπερ μάρκετ θα βρει ντομάτες, αλλά στη λαϊκή θα βρει πάρα πολλούς πάγκους που πουλούν ντομάτες σε διαφορετική ποιότητα και τιμές. Έτσι, ανάλογα με την τσέπη του και την όρεξή του, να διαλέξει ντομάτες που θέλει να πάρει. Όμως, το να αγοράζει κάποιος από τη λαϊκή έχει και τα αρνητικά του. Το σημαντικότερο είναι ότι δεν υπάρχει έλεγχος στην ποιότητα των οπωροκυπευτικών και ειδικά δεν υπάρχει κανένας έλεγχος στα προϊόντα σχετικά με υπολείμματα φυτοφαρμάκων. Υπάρχει τρόπος να προστατευτούμε. Σήμερα θα μάθουμε τον πιο απλό και εύκολο τρόπο. Θα σας δείξω ότι η περιεκτικότητα σε φυτοφάρμακα είναι κατά κάποιο τρόπο γραμμένη στο ταμπελάκι που έχει δίπλα του το λαχανικό ή το φρούτο ή οποιοδήποτε άλλο προϊόν. Πάμε να δούμε τι εννοώ. Για να αγοράσετε τα προϊόντα που υπάρχουν στη λαϊκή πρέπει να πληρώσετε με χρήματα. Προφανώς. Αυτά τα χρήματα αντικατοπτρίζουν το κέρδος του παραγωγού και του εμπόρου, το κόστος εργασίας για την παραγωγή και τα φυτοφάρμακα που χρησιμοποιήθηκαν. Σε αυτή την τιμή υπάρχουν πράγματα που είναι ελαστικά, δηλαδή αλλάζουν, και πράγματα που δεν αλλάζουν. Είναι ας πούμε ανελαστικά. Πρακτικά το κόστος παραγωγής και συγκομιδής είναι ανελαστικό, γιατί ο εργάτης στα χωράφια λίγο πολύ πρέπει να πληρωθεί. Το ίδιο και ο έμπορος και ο παραγωγός. Και τα λεφτά που υπολογίζουν να βγάλουν ανά κιλό ή στρέμμα είναι περίπου υπολογισμένα. Αυτό που αλλάζει αρκετά είναι το κόστος των φυτοφαρμάκων. Για παράδειγμα, σε ένα αξιοπρεπές χωράφι, για να παράγεις φασόλια ακολουθώντας την εποχή τους, πρακτικά δεν χρειάζεται φυτοφάρμακα. Κάνοντας ό,τι έκαναν οι άνθρωποι για να παράγουν φασόλια, να ταΐζουν την οικογένειά τους για χιλιάδες χρόνια, μπορείς να έχεις μια αξιοπρεπή παραγωγή με ελάχιστα έως καθόλου φυτοφάρμακα. Γι' αυτό τα όσπρια και ειδικά τα φασόλια συνήθως είναι αρκετά οικονομικά. Αν πληρώνεις μερικά ευρώ το κιλό, δεν υπάρχει μεγάλο περιθώριο για φυτοφάρμακα. Στον αντίποδα, αν θες να αγοράσεις φράουλες τον Φεβρουάριο και είσαι έτοιμος να πληρώσεις, που θα χρειαστεί να πληρώσεις αρκετά, υπάρχει περιθώριο για πολλά φυτοφάρμακα. Όλοι οι αγρότες γνωρίζουν ότι η προημότητα πληρώνει, πράγμα που αφήνει μεγάλα περιθώρια για επένδυση σε φυτοφάρμακα για να έρθει η παραγωγή την εποχή που κάποιοι καταναλωτές θα βάλουν βαθιά το χέρι στην τσέπη για να το απολαύσουν. Για παράδειγμα, φράουλες το Φεβρουάριο. Δυστυχώς για αυτούς, μαζί με τις υπέροχες φράουλες θα καταναλώσουν και πολλά φυτοφάρμακα. Άρα η περιεκτικότητα σε φυτοφάρμακα ενός προϊόντος είναι γραμμένη έμεσα στο ταμπελάκι της τιμής του. Αν θυμάστε, για παράδειγμα, ότι το καρπούζι τον Αύγουστο κάνει 30 με 40 λεπτά το κιλό και το δείτε το Μάιο 2, 3 ή ακόμα και 4 φορές πιο ακριβό, να ξέρετε ότι δίνετε την ευκαιρία στον παραγωγό να χρησιμοποιήσει πολλά φυτοφάρμακα για να το χαρείτε το Μάιο. Και αυτό φαίνεται στα χρήματα που θα κληθείτε να πληρώσετε. Δεν το πληρώνετε πιο ακριβά γιατί λίγοι παραγωγοί παράγουν καρπούζια το Μάιο, αλλά γιατί αυτοί που το κάνουν έχουν επενδύσει πολλά λεφτά σε φυτοφάρμακα και είναι πολύ πιθανό να υπάρχουν αρκετά υπολείμματα αυτών των φυτοφαρμάκων στο καρπούζι που τρώτε. Επιστρέφουμε λοιπόν στο θέμα της εποχικότητας. Αγοράζοντας φυτικές τροφές στην εποχή τους, δεν μας εξασφαλίζει μόνο αυξημένη πιθανότητα αυτό που τρώμε να είναι νόστιμο και θρεπτικό, αλλά μειώνει και την πιθανότητα να έχει πολλά υπολείμματα φυτοφαρμάκων. Δεν είναι όμως μόνο το θέμα της εποχικότητας, είναι και το θέμα της τοπικότητας. Κάθε τόπος είναι ιδανικός να παράγει κάποια πράγματα. Για να παράγει κάποια άλλα χρειάζεται κάτι παραπάνω. Αυτό μπορεί να είναι δουλειά, νερό ή φυτοφάρμακα. Σίγουρα υπάρχουν προϊόντα που με τα χρόνια και την επιστήμη έχουν εξελιχθεί και ταιριάζουν σε τόπους μακριά από εκεί που είχαν εξημερωθεί, όπως η ντομάτα που εξημερώθηκε στη Νότια Αμερική αλλά τέριαξε υπέροχα σε όλη τη Μεσόγειο. Αλλά μερικές φορές η επιστήμη δεν έχει προσαρμόσει το καρπό στα τοπικά εδάφη και χρειάζεται φάρμακα και εφόδια για να παραχθεί, αυξάνοντας έτσι την πιθανότητα να υπάρχουν υπολείμματα φυτοφαρμάκων στο τελικό προϊόν. Η εποχικότητα και η τοπικότητα είναι σημαντικές λοιπόν όταν επιλέγει κάποιος τροφές στη λαϊκή για να είναι όσο πιο ασφαλής γίνεται. Σε προηγούμενο βίντεο έχω μιλήσει πώς μπορείτε να διαλέξετε ποιοτικά γαλακτοκομικά και αν φτάσατε μέχρι εδώ πιστεύω ότι και αυτό το βίντεο θα σας αρέσει και αξίζει να το δείτε.
Αν βρήκατε το θέμα ενδιαφέρον, σας παρακαλώ να πατήσετε το κουμπί μου αρέσει, να το μοιραστείτε με άτομα που θα το βρουν ενδιαφέρον και να γραφτείτε στο κανάλι για να σας ενημερώνουμε για μελλοντικά θέματα. Επίσης, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τα σχόλια για να ζητήσετε να παρουσιάσουμε ένα θέμα στο μέλλον. Σας ευχαριστώ πολύ.